φωτογραφία για σένα. Δένια, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Γεια σου, Ανθή. Νιώθω πάρα πολύ καλά με τον εαυτό μου, γιατί ξέρω ότι θα φύγω από εδώ μέσα με το κεφάλι ψηλά. Θα είμαι αυτή που ήμουνα, αλλά λίγο πιο σοβαρή. Θα ξέρω που πατάω πλέον. Πήρα πάρα πολλά από εδώ μέσα. Αντιλαμβάνεστε ότι δεν είναι και η πρώτη φορά που στέκεστε σε αυτή την κατάσταση. Ιδιαίτερα εσύ, Ντένια, είναι η τρίτη σου φορά. Και τελευταία. Εσένα, τι μου, τι σε ταρακουνάει? Σεισμός. Πρέπει να γίνει σεισμός, δηλαδή, για να καταλάβεις ότι κάτι κινείται γύρω σου. Δεν έχω κάτι να αλλάξω και δεν θέλω κάτι να αλλάξω, ειλικρινά. Πριν ανακοινώσω ποιο θα φύγει τελικά, θέλω να συζητήσω να πάτε πίσω, γιατί θέλω να το ξανασκεφτώ. Είστε και πάλι μπροστά μου. Άρα τι, κανονικά, σήμερα θα έφευγε η Ντένια. Αλλά η Ντένια μας απέδειξε ότι το θέλει πολύ. Θέλει πολύ μια δεύτερη ευκαιρία. Το πονάει και μας ζητάει βοήθεια. Γιατί σήμερα δυστυχώς μόνη σου έχασε την ευκαιρία να συνεχίσεις το Next Top Model. Ντένια, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Το Next Top Model για μένα ήταν όνειρο. Η αλήθεια είναι, ήταν κάτι. Μα πήγαινα για καφέ και κοίταγα τα μοντέλα στη τηλεόραση και έλεγα θα μπορέσω ποτέ να περπατήσω, να ντυθώ έτσι, να δω αυτό έτσι. Από την αρχή που μπήκα εδώ πέρα είπα πως δεν θέλω να το πάρω σοβαρά ή να μην απογοητευτώ, γι' αυτό και είμαι έτσι, αλλά ξέρω ότι θα μου λείψει όπως και να έχει. Έμαθα πάρα πολλά. Τους ευχαριστώ όλους. Χριστίνα, Ντένια, ελάτε κοντά μου παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, τα πράγματα είναι δύσκολα. Ποια κοπέλα θα παραμείνει απόψε στο Next Top Model? Ντένια, θα παραμείνει η Χριστίνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγχαρητήρια. Μπορώ να το πούμε εξηγήσω. Λάκια, γεια σας. Καφά μου, κοριτσάκια. Δεν μπορώ να πιστέψω ακόμη ότι μετά από τόσο καιρό φεύγω και θα πάω στο πραγματικό κόσμο. Μου έχουν λείψει όλα. Αυτή την αναγνωσιμότητα που κέρδισα από το παιχνίδι θα την εξαργυρώσω με μαθήματα στο θέατρο. Γιατί όπως είπε και ο κύριος Χριστόπουλος, είναι μεγάλος θαυμαστής μου και με περιμένει να με δει στο σανίδι. Όσες φορές και να μου πρότεινα να συμμετέχω στο Next Top Model, πιστεύω ότι και ας ήξερα το αποτέλεσμα, πάλι και πάλι θα δίνω συμμετοχή. Δεν το μετάνιωσα καθόλου. Είναι το μόνο παιχνίδι που δεν βγήκα νικήτρια, αλλά κέρδισε τόσο πολλά. Ραμόνα, Χριστίνα, ελάτε παρακαλώ κοντά. Αντιλαμβάνεσαι ότι έχω μόνο μία φωτογραφία στα χέρια μου. Πιστεύω ότι ήρθε η ώρα μου, γιατί το 9 είναι ο τυχερός μου αριθμός, η αλήθεια είναι. Σημαδεύει τις πιο ευτυχισμένες μου στιγμές, αλλά είμαι έτοιμη να βγω, να ηρεμήσω κιόλας με όλα αυτά τα προσωπικά και να το συνεχίσω ακόμα καλύτερα έξω. Για εσένα θα φύγεις ακόμη? Κάτσε να ακούσουμε την απόφαση. Όχι, το είπα ότι δεν μετράει για μένα. Δεν μετράει η απόφαση. Όποια και αν είναι. Απλά πιστεύω ότι αντικειμενικά. ήταν η χειρότερη και θα είναι πολύ κρίμα για μια κοπέλα που. Ήταν η χειρότερη και θα είναι πολύ κρίμα για μια κοπέλα που. Ήταν η χειρότερη και θα είναι πολύ κρίμα για μια κοπέλα που. Ήταν η χειρότερη και θα είναι πολύ κρίμα για μια κοπέλα που. Ήταν η χειρότερη και θα είναι πολύ κρίμα για μια κοπέλα που. Ήταν η χειρότερη και θα είναι πολύ κρίμα για μια κοπέλα που. Ήταν η χειρότερη και θα είναι πολύ κρίμα για μια κοπέλα που. Ήταν η χειρότερη και θα είναι πολύ κρίμα για μια κοπέλα που. Ήταν η χειρότερη και θα είναι πολύ κρίμα για μια κοπέλα που. Ήταν η χειρότερη και θα είναι πολύ κρίμα για μια κοπέλα που. Ήταν η χειρότερη και θα είναι πολύ κρίμα για μια κοπέλα που. Ήταν η χειρότερη και θα είναι πολύ κρίμα για μια κοπέλα που. Ήταν η χειρότερη και θα είναι πολύ κρίμα για μια κοπέλα που. Ήταν η χειρότερη και θα είναι πολύ κρίμα για μια κοπέλα που. Ήταν η χειρότερη και θα είναι πολύ κρίμα για μια κοπέλα που. Ήταν η χειρότερη και θα είναι πολύ κρίμα για μια κοπέλα που. Ήταν η χειρότερη και θα είναι πολύ κρίμα για μια κοπέλα που. Ήταν η χ
Χριστίνα, γιατί αντιδράς έτσι, τι σε ενοχλεί αυτά που ακούς? Θέλω να περιμένω να ακούς τελική απόφαση. Αυτό δέχομαι όμως. Θα είμαστε άλλη μια εβδομάδα μαζί. Το μόνο που δεν ήθελα να είναι της πάνω σου. Και ούτε ήθελα να πάω. Ήτανε λάθος όμως. Μάνα μου. Μου άλλαξες όλη τη γνώμη που είχα για σένα και πολύ κρίμα, Ραμόνα. Πολύ κρίμα. Δεν έπρεπε να το κάνεις. Με τίποτα. Αυτό που έκανες ήταν πολύ άδικο. Εγώ δεν θα μάθω ποτέ τώρα αν έφευγα εγώ σήμερα ή όχι. Χριστίνα, Μόνικα, ελάτε παρακαλώ κοντά. Χριστίνα, Μόνικα. Έχει έρθει η στιγμή να ανακοινώσει το αποτέλεσμα. Η κοπέλα που θα φύγει απόψε από το Next Top Model είναι η Χριστίνα. Λυπάμαι πάρα πολύ, Χριστίνα μου. Μπράβο, Χριστινάκη. Μπράβο, κούκλα. Το ταξίδι για μένα τελειώνει κάπου εδώ. Έχω στεναχωρηθεί πάρα πολύ που θα αφήσω το σπίτι του Next Top Model, αλλά η ζωή μου αρχίζει από εδώ και πέρα. Δεν υπάρχει περίπτωση να το βάλω κάτω. Πέρασα πάρα πολύ ωραία. Ξεκίνησα από το 0, έχω φτάσει σε ένα σημείο που είμαι πολύ περήφανη και χαίρομαι πάρα πολύ για αυτά που έχω μάθει.